Λιγότερες από 12 ώρες απέμειναν από τη στιγμή που θα ανοίξει τις πύλες της η έκθεση των δυτικών τροπέων που περισυνέλεξαν οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις από τα πεδία των μαχών στην Ουκρανία και τα απέστειλαν στην πρωτεύουσα Μόσχα για να τοποθετηθούν όλα μαζί στο πάρκο της Νίκης, στον Ποκλωνάγια Γκόρα, ώστε να μπορούν να τα δουν από κοντά όσοι Ρώσοι πολίτες θελήσουν και έτσι να τα απομυθοποιήσουν σε μια κίνηση που φυσικά ενοχλεί πολύ τη Δύση, που την αποκαλεί προπαγανδιστική, αλλά που χαροποιεί από την άλλη το Κρεμλίνο, αφού έτσι καταφέρει να πείσει και τον πιο δύσπιστο Ρώσο πολίτη για αυτό που έχει δηλώσει εδώ και καιρό, ότι δηλαδή ο πόλεμος που διεξάγεται στην Ουκρανία είναι τελικά με τη συλλογική Δύση. Έτσι, αύριο, 1η Μαΐου, η έκθεση θα ανοίξει για το κοινό με περισσότερα από 30 δείγματα στρατιωτικού εξοπλισμού που παράγονται από 12 χώρες, συμπεριλαμβανομένων των ΗΠΑ, της Μεγάλης Βρετανίας, της Γερμανίας, της Γαλλίας, της Τουρκίας, της Σουηδίας, της Τσεχοσλοβακίας, της Νότιας Αφρικής, της Φιλανδίας, της Αυστραλίας, της Αυστρίας και της Ουκρανίας. Εκεί θα μπορούσαν να δουν από κοντά το τεθωρακισμένο άρμα μάχης Leopard 2α6, που όπως βλέπουμε σε βίντεο ένα από αυτά είχε σταλεί για επισκευές, το γνωστό πλέον στους Έλληνες τεθωρακισμένο όχημα μάχης Marder, το αμερικανικό Bradley, το όχημα μεταφοράς προσωπικού Mi-113, το θωρακισμένο όχημα International Max Pro, τεθωρακισμένα οχήματα Mi-1151 και Mi-998, το σουηδικό όχημα μάχης πεζικού CV-90, το γαλλικό θωρακισμένο όχημα μάχης AMX 10RC και πολλά άλλα εκθέματα. Όλα αυτά μαζί σε μια επίδειξη δύναμης της Ρωσίας που θα τα συνοδεύουν και δείγματα φορητών ενόπλων ξένων χωρών, έγγραφα μάχης, χάρτες, ιδεολογική βιβλιογραφία και εξοπλισμός των Ουκρανών νεοναζί, όπως αναφέρει η ανακοίνωση του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας. Για ένα ολόκληρο μήνα τα εκθέματα θα βρίσκονται εκεί, να ντροπιάζουν τη Δύση και όσους είχαν τη φαϊνή ιδέα να τα αποστείλουν στην Ουκρανία, γνωρίζοντας ή όχι ότι θα πέσουν σε ρωσικά χέρια, ενώ σήμερα ανακοινώθηκε ότι προσθέθηκε ένα ακόμα σημαντικό έκθεμα, ένα αμερικανικής κατασκευής M88A1 IRV, που είναι όχημα βαρέως τύπου περισυλλογής καταστρεμμένων τεθωρακισμένων οχημάτων από το πεδίο της μάχης και που όπως βλέπουμε μεταφέρθηκε και τοποθετήθηκε ήδη στην Ποκλωνάγια Γκόρα. Ακόμα και τουρκικό θωρακισμένο όχημα Kirpi θα εκτεθεί σε αυτή την εντυπωσιακή κίνηση των Ρώσων που με πολύ απλά λόγια λένε στη Δύση: αυτοί είστε, δεν είστε ανώτεροι από εμάς.